Ιον εφημίσει πανύμνητε στόμα του τόπου σου των ξένων, αναγενούς οποίος ο θαυμάτων πηγή περιβλέψε το καιρό εις προτισίαν που και στην τη φύση εις γης τα σαν θαυμάζει. Και νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Όλων επίση του θανάτου το κράτος υφάνιστε ανθρώπων, ο βασιλής και κυρία, βασιλέα και γάρτην αθάνατο ζωής, η επίκασας, ο ειδωρκομάνα Χριστόν εις τους αιώνας.